Ψαράκια μου αγαπημένα, ψαράκια μου, τι μου κάνετε, πώς μου είστε? Είμαστε πάλι μαζί να δούμε λίγο, να αναλύουμε το 2024. Να δούμε λίγο πώς θα είναι, τι θα μας απασχολήσει, πώς θα είναι το οικονομικό, εργασιακό, αισθηματικό, γάμο όσοι είσαστε δεσμευμένοι, την υγεία μας, έτσι. Θα δούμε γενικά πώς θα είναι και πώς θα προχωρήσει το 2024. Λοιπόν, έτσι κι αλλιώς εμείς τα αναλύουμε και κάθε μήνα και κάθε εβδομάδα, αλλά θέλουμε να πάρουμε έτσι μια γεύση, θέλω να πω, για το 2024. Ανακατεύω εγώ τις κάρτες μου για να δούμε πώς θα είναι το 2024 για τα ψαράκια μας. Πώς θα είναι για τα ψαράκια μας. Για να δούμε. Πώς θα είναι το 2024 για τα ψαράκια μας. Κόβω εγώ για σας, αγάπες μου. Μάλιστα, θα σας απασχολήσει μια παράλληλη σχέση εδώ. Ή τα ερωτικά σας γενικά. Ή προσέξτε καμία εξαπάτηση. Έτσι, αν θέλετε κάτι να κάνετε, πρέπει να το ερευνήσετε λίγο παραπάνω. Λοιπόν, παρ' όλα αυτά θα βρείτε τρόπο, λύση, θα βρείτε τη δύναμη, θα καταφέρετε πολλά εδώ με την κάρτα της δύναμης. Έχετε δυνατότητες σε πολλά. Εδώ μου βγάζει μια ιέρια. Τώρα, κορίτσια, εσείς, αν είσαστε σε μια παράλληλη σχέση, θα καταφέρετε πάρα πολλά πράγματα. Να διορθώσετε ή να πάρετε με το μέρος σας τα πράγματα. Λοιπόν, μπορεί ας πούμε να ξέρετε να ασχοληθείτε κι εσείς με τη μεταφυσική εδώ ή να προσπαθείτε να κάνετε πράγματα και να ξέρετε τι κάνετε, τι θέλετε. Έχετε γνώση σε πολλά, έτσι, εδώ με την ιερία. Λοιπόν, για να δούμε λίγο παρακάτω. Να δούμε λίγο για τα ψαράκια μου. Να δούμε τα ψαράκια μας. Για να βγάλουμε και μία κάρτα της, δηλαδή πώς θα είναι γενικά της ενέργειας για το 2024. Ποιο θέλετε μωρέ, τι να βγάλω, αυτό. Ωραία, μάλιστα, μου βγάζει μία αυτοκράτηρα εδώ. Εσείς κορίτσια, μου βγαίνετε αυτοκράτηρες εδώ, στο θρόνο σας, έτσι, ψαράκια μου, είναι στο χέρι σας. Να προσπαθείτε να βρείτε τρόπο λύση ή μπορεί μία γυναικεία φιγούρα να σας απασχολήσει πάρα πολύ για το 2024. Έτσι. Όμως παρόλα αυτά μου δείχνει ότι θα μπορούσατε να καταφέρετε πάρα πολλά πράγματα. Όμως εδώ μου βγάζει απέναντι και την κάρτα των εραστών. Που αυτό μου λέει, όσοι είσαστε σε μία παράλληλη σχέση, μπορεί, ας πούμε, να σας απασχολήσει πάρα πολύ μια άλλη γυναίκα, αυτοκράτηρα. Μπορεί το άτομο που εσείς έχετε μία παράλληλη σχέση, να έχει δέσμευση και να υπάρχει μια αυτοκράτηρα εδώ. Οι κάρτες σας έχω πει πολλές φορές ότι έχουν πάρα πολλές ερμηνείες, ανάλογα δηλαδή σε κάθε θέση που πέφτει η κάρτα. Έτσι, γιατί δεν έχουν όλες δηλαδή οι κάρτες την ίδια ερμηνεία πάντα. Εξαρτάται σε ποιο θέση πέφτει η κάρτα. Λοιπόν, παρόλα αυτά προχωράμε παρακάτω εδώ και σας είχα πει και πριν, έτσι που μιλάγαμε και είπαμε ότι θα σας απασχολήσει πάρα πολύ μία έτσι παράλληλη σχέση εδώ που έχει να κάνει έτσι ή μπορεί να υπάρχει μία άλλη γυναίκα αυτοκράτηρα εκεί. Έτσι, όμως σας είπα ότι υπάρχει και η άλλη ερμηνεία που είπαμε πριν, ότι όσοι εσείς κορίτσια που ανοίγετε σε αυτό το ζώδιο, πολλά πράγματα θα εξαρτηθούν από σας πώς να διαχειριστείτε κάποιες καταστάσεις. Αλλαγές βλέπω εδώ, έτσι μου βγάζει κάποιες αλλαγές με την κάρτα του θανάτου, τι θέλετε να κάνετε, εσείς ξέρετε, φίλοι μου, παρόλα αυτά μπορεί μερικές από εσάς να υπάρχει λίγο ένα πάγωμα σε μια σχέση εδώ, φίλοι μου, έτσι, και χρειάζεται λίγο προσοχή εδώ, μπορεί να περνάτε και καμία κρίση. Τα οικονομικά σας εδώ μου δείχνει ότι
θα προσπαθείτε να βρείτε τρόπο λύση, αλλά κατά καιρούς μου βγάζει κάποια προβληματάκια εδώ, οπότε πρέπει να έχετε λίγο το νου σας στο οικονομικό, μη βιάζεστε, λέει εδώ, με τον ανόητο, φίλοι μου. Στο σπίτι σας μέσα βγαίνετε εδώ εσείς, η δική σας η κάρτα της Σελήνης, που σου λέει εδώ ότι πάλι μου βγαίνετε εσείς δεύτερη φορά, ότι πολλά πράγματα είναι στο χέρι σας να καταφέρετε να ισορροπήσετε και να προχωράτε. Παρ' όλα αυτά, αυτή είναι και μία κάρτα που σου λέει εδώ ότι προσέξτε κάποια άτομα, έτσι, να μην έρθετε σε συγκρούσεις ή σε παρεξηγήσεις, και όσοι είσαστε σε μία παράλληλη σχέση, μου λέει εδώ ότι μπορεί να το κρατάτε κρυφό και να μην το φανερώνετε. Λοιπόν, γιατί παρακάτω εδώ μου βγάζει την κάρτα στο κομμάτι έτσι, που έχει να κάνει με το αισθηματικό κομμάτι, όχι με γάμο, όσοι είστε ελεύθεροι μιλάμε τώρα εδώ. Μου βγάζει με την κάρτα του ήλιου ότι προχωράτε, λέει, καλά και δυναμικά, υπάρχει αίσθημα και αγάπη, και μου βγάζει μια ολοκλήρωση και μια πολύ καλή πορεία, έτσι, και μου δείχνει ότι ίσως έχει να κάνει με το εξωτερικό ή με κάποιο άτομο που έχει να κάνει με το εξωτερικό εδώ ή άλλης εθνικότητας, ή προχωράτε σε μια πολύ καλή πορεία, έτσι, με προοπτική με το άτομο αυτό. Στο κομμάτι γάμου σας είπα ότι μερικοί από εσάς που βλέπω υπάρχει και τρίτο πρόσωπο μες στο γάμο με την κάρτα του διαβόλου εδώ. Το βλέπετε, έτσι, ή μπορεί να, όσοι θα μου πείτε δεν έχει στο δικό μου, δεν υπάρχει. Ναι, μπορεί να μην υπάρχει, αλλά προσέξτε να μην μπει κάτι, έτσι, γιατί μου δείχνει μια περίεργη κάρτα εδώ, που χρειάζεται, αν δεν υπάρχει κάτι στο τώρα, καλώς, αλλά χρειάζεται λίγο προσοχή, γιατί μου βγάζει μια, έτσι, ότι μπαίνει. Για μερικούς το βλέπουμε ξεκάθαρα ότι υπάρχει κάτι, γιατί μας το έδειξε με την πρώτη εδώ, έτσι κι αλλιώς. Λοιπόν, παρ' όλα αυτά, εδώ με το αστέρι μου βγάζει τις ελπίδες ότι τα πράγματα διορθώνονται και προχωράτε, λέει, καλά και δυναμικά. Προσέξτε λίγο με το πύργο εδώ, μην παρεξηγηθείτε, έτσι, μη λέτε πράγματα και μην μιλάτε πολύ, γιατί μπορεί να κάνετε και λάθη. Χρειάζεται λίγο προσοχή τι λέτε, πώς τα λέτε και πού τα λέτε αυτά. Φίλοι μου, στο εργασιακό σας εδώ μου βγάζει ένα αυτοκράτορα και μια καλή πορεία. Με κάποια άτομα του περιβάλλοντος θα κρεμαστεί λίγο η σχέση, ή μπορεί εσείς ήδη να τους αφήνετε πίσω, ίσως να βλέπετε κάποια πράγματα που δεν σας αρέσουν ή δεν είναι ειλικρινείς μαζί σας, και να τις δείξετε τη θέση που πρέπει, να πάρουν τη θέση που πρέπει, δηλαδή θέλω να πω. Λοιπόν, παρόλα αυτά εδώ, παρόλο που μπορεί να υπάρχει λίγο, έτσι, μια περίεργη κατάσταση στο γάμο ή μια προδοσία ή κάτι, πάλι δίνεται ευκαιρία, νέο ξεκίνημα, και μου βγάζει εδώ και τον αρχιερέα που προχωράτε. Για μερικούς όμως, το τονίζω, μπορεί να υπάρχει και μια πρόταση, έτσι, ή να συζείτε μαζί, όσοι είστε ελεύθεροι, να συζείτε μαζί με τον άνθρωπό σας, ή να έχετε και μια πρόταση ραβώνα ή γάμου. Εδώ μου βγάζει κάτι καλό, θέλω να πω. Λοιπόν, εδώ μου βγάζει κάποιες μετακινήσεις και ταξιδάκια, φίλοι μου, μια καλή πορεία και στο εργασιακό, αλλά ίσως ένα διάστημα να περνάτε μια, έτσι, περίεργη κατάσταση εδώ, αλλά πάλι θα πάρετε τα πάνω σας στο εργασιακό κομμάτι. Στο αισθηματικό βλέπω αυτό που σας είπα, μια, έτσι, πολύ καλή πορεία με τον ήλιο, γιατί εδώ πάνω στα ερωτικά σας μου βγαίνει ο ήλιος, οπότε αυτό είναι ό,τι καλύτερο. Στο οικονομικό, κομψή-κομψά, δηλαδή προσπαθείτε, δηλαδή μου βγάζει μια ισορροπία, τέλος πάντων θα προσπαθείτε και εσείς να κρατάτε μια ισορροπία στο οικονομικό κομμάτι. Τελευταίο μου βγάζει πάλι αυτή τη γέρια που είπαμε πριν, έτσι, που μου δείχνει ότι εσείς, κορίτσια, μπορεί να είσαστε και τρίτα πρόσωπα κάπου, έτσι, αυτό που είπαμε και πριν, ή μπορεί κάτι να μπει στη ζωή σας, έτσι, ή μπορεί κάτι να μπει στη ζωή σας εδώ, φίλοι μου, έτσι, ξέρετε εσείς τι κάνετε, ξέρετε τι θέλετε, έχετε γνώση σε πολλά εδώ, έτσι, οπότε δεν σας φοβάμαι, φίλοι μου, έτσι. Λοιπόν, στην υγεία μου βγάζει εδώ μια κάρτα πολύ καλή, θετική, έτσι, με μια πάρα πολύ καλή πορεία, δηλαδή στο κομμάτι, γιατί η υγεία είναι πάνω απ' όλα, έτσι, οπότε τουλάχιστον για τους περισσότερους εδώ που βλέπω δεν μου βγάζει κάτι ανησυχητικό, έτσι, οπότε χρειάζεται, δηλαδή εσείς ήδη
κάποιες φορές πρέπει να γινόμαστε και εμείς οι ιατροί του εαυτού μας, έτσι. Λίγο την ψυχολογία σας κάποιες, έτσι, μπορεί να υπάρχει έτσι κατά διαστήματα λίγο, να έχετε λίγο το νου σας, δεν χρειάζεται να μου πέφτετε. Λοιπόν, τον Οκτώβριο μήνα θέλω λίγο προσοχή εδώ σε εσάς και τον Νοέμβριο, δηλαδή τον Σεπτέμβριο μήνα και τον Νοέμβριο επίσης εδώ. Το Σεπτέμβριο μήνα όπως είπαμε και τον Νοέμβριο μήνα εδώ χρειάζεται λίγο προσοχή και κατά τα άλλα έτσι δεν υπάρχει δηλαδή. Και ο Μάρτιος χρειάζεται έτσι λίγο, μην βιάζεστε αν θέλετε κάτι να κάνετε ή κάτι να πάρετε κάποιες αποφάσεις. Είπαμε, εντάξει έτσι κι αλλιώς είπαμε ότι εμείς θα τα αναλύουμε και κάθε μήνα και κάθε εβδομάδα. Λοιπόν, αγάπες μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας και χαρά σας.